Τι έγινε? Έπεσε ένα στολίδι. Είσαι καλά? Έσπασε. Άσε το στολίδι, εσύ είσαι καλά? Ναι, έχουμε καιρό να τα πούμε. Ναι, πάει καιρός από την τελευταία μας συνάντηση. Περίπου ένας χρόνος. Ναι, δυστυχώς μόνο όταν στολίζουμε σε βλέπω. Δυστυχώς στολίζουμε μόνο μία φορά το χρόνο. Έχεις αλλάξει πολύ από πέρσι. Λογικό. Εδώ αλλάζει ολόκληρος χρόνος. Εγώ θα είμαι ίδια. Χρόνος αλλάζει ή απλώς περνάει? Δεν ξέρω. Μάλλον περνάει. Και επειδή εμείς αλλάζουμε, το νιώθουμε διαφορετικό κάθε φορά. Τελικά, δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Ναι. Πάω να φέρω μια σκούπα. Ξέρεις, αυτό είναι το αγαπημένο μου στολίδι. Γιατί? Μου θυμίζει εσένα. Και γι' αυτό είναι το αγαπημένο σου στολίδι. Το αγαπημένο σου στολίδι δεν θα έπρεπε να είναι κάποιο που να σου θυμίζει εσένα. Τον εαυτό σου. Ή μάλλον τον παλιό σου εαυτό. Μάλλον έχεις δίκιο. Αλλά αν δεν υπήρχε αυτό το στολίδι, δεν θα είχα αλλάξει. Θα ήμουν ακόμα ο παλιός μου εαυτός. Πώς μπορεί ένα στολίδι να σε άλλαξε τόσο? Όχι, δεν κατάλαβες. Δεν μ' άλλαξε το στολίδι. Τέλος πάντων. Σε λίγες μέρες τελειώνει και αυτός ο χρόνος. Αλλάζει. Όχι, μάλλον έχεις δίκιο. Ούτε τελειώνει ούτε αλλάζει. Συνεχίζεται. Το μόνο που αλλάζει είναι ένα ψηφίο. Θα έχει πλάκα να το άλλαζε. Τι εννοείς? Κοίτα, φαντάσου. Μόλις γίνει αντίστροφη μέτρηση, να μεταφερθούμε όλοι σε έναν άλλο κόσμο. Τότε θα άλλαζε. Αντίστροφη μέτρηση, βλακεία. Όταν γίνεται μία αλλαγή, δεν ξέρεις πότε θα γίνει. Γίνεται σταδιακά και ταυτόχρονα απότομα. Και σε αφήνει πάντα έκπληκτο. Δεν υπάρχει προγραμματισμένη αλλαγή. Ίσως. Πάω να φέρω το σκούπα. Ξέρεις τι θυμήθηκα? Το Millennium, ξέρεις, οι άνθρωποι πίστευαν ότι η αλλαγή του χρόνου θα είναι το τέλος. Δηλαδή ότι η τελευταία τους μέρα θα είναι στις 31 Δωδεκάτου του 99. Τραγικό, έτσι. Ναι, αλήθεια. Εσύ τι θα έκανες αν ήταν η τελευταία σου μέρα στον κόσμο? Θα πήγαινα να δω τους δικούς μου, να τους χαιρετήσω. Ή μάλλον όχι, θα πήγαινα να βγάλω βόλτα τα σκυλάκια της γειτονιάς μου. Ή μάλλον όχι, θα πήγαινα διακοπές στο εξωτερικό. Κάτσε, περίμενε. Πότε είναι η τελευταία μέρα του κόσμου, υποθετικά? Ας υποθέσουμε ότι είναι την παραμονή της Πρωτοχρονιάς, 31 Δεκεμβρίου 2024. Ωραία τότε. Θα έβγα χριστουγεννιάτικα τραγούδια από το πρωί μέχρι το βράδυ. Θα έδινα όλα τα λεφτά μου στα κάλαντα. Ή μάλλον όχι, σε κοινοφελείς σκοπούς. Ή μάλλον όχι, θα πλήρωνα διακοπές στις Μπαχάμες για να κάνω μπάνιο κάθε μέρα. Εσύ τι θα έκανες? Θα στόλιζα το δέντρο. Και αν ήταν καλοκαίρι? Θα στόλιζα το δέντρο. Το καλοκαίρι? Ναι. Γιατί? Εσύ γιατί θες να πας στις Μπαχάμες? Να κάνω κάτι καινούριο. Ωραία, και εγώ θέλω να κάνω κάτι παλιό. Κάτι απαράλλακτο. Πόσα χρόνια και να περάσουν, αυτό δεν θα αλλάξει με τίποτα. Γιατί? Γιατί θα μου έλειπε το στόλισμα του δέντρου, τα στολίδια, τα φωτάκια. Και εσύ. Θα ήθελα λίγο περισσότερο χρόνο μαζί σου. Αν και αυτό μάλλον θα ήταν αδύνατο. Αν δεν γίνει ο σκύλος που να λέτε κάρτα στις Μπαχάμες. Οπότε μάλλον θα προσπαθήσω γι' αυτό. Πάω να φέρω σκούπα. Συγγνώμη. Απλά ενθουσιάστηκα πολύ με την ιδέα ότι δεν θα έχω καμία υποχρέωση. Κατάλαβε με. Σε καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται να ζητάς συγγνώμη. Ευχαριστώ. Και συγγνώμη για το στολίδι που κατέθετα πριν. Δεν πειράζει, έχω είσαι καλά. Ξέρεις, η καθηγήτριά μας έβαλε να γράψουμε μια έκθεση. Αν είχες μια χρονομηχανή, θα ταξίδευες στο παρελθόν ή στο μέλλον? Στο μέλλον. Στο παρελθόν ήταν όλα βαρετά και επικίνδυνα. Και πού ξέρεις ότι θα διαφέρουν από το μέλλον? Α, δεν το ξέρω. Αλλά μπορώ να ελπίζω. Εσύ πού θα πήγαινες σε ξυπνάκια? Στο παρόν. Στο τώρα. Στο στόλισμα του δέντρου.
Γιατί δεν ξέρω αν θα σε συναντούσα στο παρελθόν ή στο μέλλον. Για το παρόν είμαι σίγουρη. Για το μέλλον, μάλλον θα πρέπει να ψάξω στις Μπαχάμες. Για πόσο θα μου το χτυπάς ακόμα? Μέχρι το τέλος του κόσμου. Κόψε κάτι. Μέχρι το τέλος του χρόνου. Θα βάλεις το αστέρι τώρα? Το μόνο εύκολο. Ωραίο είναι. Ναι, μπράβο μας. Τα καταφέραμε για άλλη μια φορά. Τελικά ούτε εσύ άλλαξες. Ναι, έχουν δίκιο όλοι όσοι λένε ότι όλα τριγύρω αλλάζουν και όλα τα ίδια μένουν. Ναι. Και αυτός όμως που είπε τα πανταρί, δίκιο δεν είχε. Τελικά αυτό είναι ο χρόνος. Η αλλαγή της σταθερότητας και η σταθερότητα της αλλαγής. Θυμάσαι εκείνο το παιχνίδι που παίζαμε παλιά? Αυτό που έπρεπε να γράψουμε το πιο άσχετο πράγμα που μας έρχεται στο μυαλό να βλέπουμε ο ένας τον άλλον. Αυτό, το παίζουμε. Γιατί όχι, αν και αισθάνομαι ότι κάθε φορά που σε βλέπω το ίδιο πράγμα κάνουμε. Gloria,